Καλησπέρα μαγκές. Σήμερα θα δείξουμε πώς κάνουμε ένα τσόπ, πώς κλέβουμε από τα μπουτάκια για να κάνουμε ένα τσόπ. Είτε άμα είναι σταθμευμένο κάποιο κάνουμε το κλασικό lockpick, να το βρούμε σταματημένο, παρκαρισμένο. Αλλιώς απειλούμε το μπουτάκι για να μας δώσει τα κλειδιά του. Τώρα αυτή τη στιγμή που έχουμε τα κλειδιά, μας το έβγαλε και ένα notification ότι ο civilian μας έδωσε τα κλειδιά. Και τώρα θα πάμε να κάνουμε τσόπ το αμάξι που πήραμε. Έχουμε βάλει κάποιες ενδεικτικές τοποθεσίες για να γίνει το τσόπ. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα, μας δείχνει να κάνουμε τσόπ το αυτοκίνητο. Και μας λέει ο μάγκας, πρώτα λέει πρέπει να βγάλουμε τις πόρτες, τα καπό και ό,τι συναφή. Αυτά δεν βγαίνουν με το κλασικό ματάκι ή που κάναμε παλιά. Χρειάζεται να πάμε εδώ, να πάρουμε αυτό το αντικείμενο στο χέρι μας και να ξεκινήσουμε σιγά σιγά να κόβουμε τις πόρτες. Ή όπως θέλει να το ξεκινήσει ο καθένας με το ματάκι μας. Οι πόρτες πέφτουν όπως βλέπουμε, πρέπει πρώτα να τις ανοίξουμε. Κόβουμε σταδιακά όλα τα κομμάτια του αυτοκινήτου. Και ούτω καθεξής προχωράμε να κόψουμε μέχρι και το τελευταίο κομμάτι του αυτοκίνητου μας. Το κάθε αμάξι έχει διαφορετικά points στο ματάκι, οπότε ψάχνουμε γύρω γύρω πώς λειτουργούν. Τώρα είδαμε μας έβγαλε ένα notification ότι πρέπει να βγάλουμε τα λάστιχα του αυτοκινήτου. Οπότε αφήνουμε κάτω το πριόνι, ας το πω, το δίσκο. Παίρνουμε το κλειδί, αρόκλειδο. Και ξεκινάμε και αφαιρούμε σιγά σιγά τις ρόδες. Είναι μια διαδικασία η οποία είναι χρονοβόρα. Οπότε καλό θα ήταν να γίνεται μαζί με την ομάδα μας. Η αστυνομία όταν κλέβουμε κάποιο σταθμευμένο αυτοκίνητο ή όταν απειλούμε κάποιο μποτάκι να μας δώσει το αμάξι του, ειδοποιείται με ένα chance, δεν μας δείχνει την τοποθεσία που το κάνουμε τσόπ, αλλά δείχνει το σημείο που έγινε η κλοπή. Οπότε καλό θα ήταν πέρα από την αστυνομία και για τους criminals, εδώ πέρα όταν θα είσαστε στην τοποθεσία που θα κάνετε τσόπ, να είσαστε με το team σας. Γιατί όπως βλέπετε, την ώρα που σκύβετε εσείς και βγάζετε τα λάστιχα και αυτά, δεν μπορούμε να κάνουμε cancel. Η διαδικασία είναι ένα process των 5 δευτερολέπτων που όλοι οι criminal γνωρίζουμε ότι μπορούν να είναι μοιραία αυτά τα δευτερόλεπτα. Έχετε cooldown μισής ώρας αυτή τη στιγμή. Μας βγει notification ότι πρέπει να βγάλουμε την μπαταρία. Μας έδωσε 2 χαλκό. Με την μπαταρία μας στο σημείο που έχουμε καθορίσει. Προσέξτε να μην κάνετε lay down. Αυτό είναι για τους μηχανικούς. Κάνουμε drop parts. Βάζουμε την μπαταρία μας πάνω στο
πέρα. Βγάζουμε σιγά σιγά όλα τα πράγματα που μας δίνει το αυτοκίνητο να βγάλουμε. Είναι 4 αντικείμενα, όσο θυμάμαι, που έτσι ξεκινάει το chop μας. Μας δίνουν random κάθε φορά το τι θα πάρουμε, οπότε δεν υπάρχει ένα chance ότι θα πάρω 2 κόπερ σε κάθε chop. Είναι με βάση κατηγορίες του αυτοκινήτου και με βάση τύχης. Μπορεί να φέρουμε ένα SUV εδώ πέρα και τη μία φορά να πάρουμε 10 χαλκό, ας πούμε, και την άλλη φορά να πάρουμε 5. Τώρα, αφού τελειώσαμε όλα αυτά και το αμάξι έχει μείνει μόνο κουφάρι, αφήνουμε το κλειδί. Ερχόμαστε στο γραφείο εδώ πέρα για να πουλήσουμε το σκελετό. Θα οριστεί ένα ποσό, το πόσο θα παίρνετε σε δολάρια όταν πουλάτε το αμάξι για την εκάστοτε κατηγορία. Όπως βλέπουμε αυτή τη στιγμή τι έχουμε πάρει. Έχουμε πάρει 5 χαλκό και 2 πλαστικό. Αυτά τα αντικείμενα θα μας χρειαστούν για το στάδιο που θα κραφτάρουμε τα πρώτα μας όπλα. Ο σερβερ θα ξεκινήσει μόνο με πιστόλια. Δεν θα υπάρχουν πιστόλια τα οποία θα μπορείτε να τα αγοράσετε με μαύρα, άσπρα και ούτω καθεξής. Οπότε, αυτά είχα να πω εγώ σήμερα. Stay tuned για επόμενα updates. Θα μπούμε λιγάκι σιγά σιγά στο Criminal. Κάποια πράγματα ο Πάνος ανοίγει και αυτός live stream, δείχνει πιο πολύ civilian πράγματα. Εγώ τώρα θα πω στο φίλο μου τον Γιούρα να με πάρει από εδώ πέρα για να με πάει κάπου αλλού. Καλή συνέχεια μάγκες, ευχαριστώ που είδατε το βίντεο.